Αυτό εδώ το αποτέλεσμα είναι η Μαρία και είναι απόδειξη ότι όταν θέλεις κάτι, μπορείς να το έχεις. Μετά από 3 εγκυμοσύνες, 3 καισαρικές, μία μαμά που έβαζε τους άλλους πάνω από τον εαυτό της, μέχρι που ήρθε η στιγμή να βάλει τον εαυτό της πρώτα ξανά. Η Μαρία όχι απλά άλλαξε το σώμα της, αλλά άλλαξε ολόκληρη τη ζωή της από τα περιττά κιλά που την κρατούσαν πίσω. Άφησε πίσω της την ανασφάλεια, την αμφιβολία και την εξάντληση και αγκάλιασε την καινούργια της έκδοση. Ήτανε πιο λαμπερή, πιο δυναμική, πιο υγιής και πιο ζωντανή. Και το πιο σημαντικό, δεν το έκανε με το να στερείται κάτι. Το έκανε με σωστή καθοδήγηση, συγκεκριμένο πρόγραμμα, συνδυασμός των προϊόντων της Herbalife και με πίστη στον εαυτό της. Αν είσαι μαμά, αν νιώθεις ότι έχεις χαθεί μέσα στους ρόλους σου, αν δεν αναγνωρίζεις πια τον εαυτό σου στον καθρέφτη, δες τη Μαρία, εμπνεύσου και ξεκίνα. Στείλε μου μήνυμα για να ξεκινήσουμε. Μπορεί να είσαι η επόμενη ιστορία που ανεβάζουμε εδώ, γιατί όντως μπορείς και αξίζεις.